παρουσιάσει τη συμβολή του πολιτισμού στη βιώσιμη ανάπτυξη του πόλου. Γεια σας και από μένα. Είμαι καθηγήτρια εφαρμογών στο... Είμαι καθηγήτρια εφαρμογών στο τμήμα Διοίκηση Επιχειρήσεων στο ΤΕΙ Ιωνίων και σήμερα θα σας μιλήσω για τη βιώσιμη ανάπτυξη, τη συμβολή του πολιτισμού στη βιώσιμη ανάπτυξη και ειδικότερα στη βιώσιμη ανάπτυξη της πόλης του Βόλου. Αρχικά θα κάνω μια μικρή εισαγωγή στη βιώσιμη ανάπτυξη, στις έννοιες της βιώσιμης ανάπτυξης, στην αστική βιωσιμότητα. Θα προχωρήσω λίγο στο πώς συμβάλλει ο πολιτισμός στη βιώσιμη ανάπτυξη και να φτάσουμε να δούμε πώς ακριβώς ο πολιτισμός του Βόλου, έχει βοηθήσει στη βιώσιμη ανάπτυξη της πόλης του Βόλου. Χρησιμοποιώ έναν ορισμό της βιώσιμης ανάπτυξης που είναι πολύ γνωστός και παγκόσμια αποδεκτός, τον ορισμό που είχε δώσει η Gro Harlem Brundtland στην έκθεση για το κοινό μας μέλλον, που λέει ότι η βιώσιμη ανάπτυξη είναι η ανάπτυξη που ανταποκρίνεται στις ανάγκες των παρόντων γενεών, χωρίς να υποθηκεύονται ή να διακυβεύονται η ικανοποίηση των αναγκών των επερχόμενων γενεών. Αυτή η έκθεση της Gro Harlem Brundtland προσέφερε το έναυσμα για να εκδηλωθεί σε παγκόσμια κλίμακα το ενδιαφέρον αναφορικά με θέματα βιώσιμης ανάπτυξης τόσο σε επίπεδο έρευνας όσο και εφαρμοσμένης πολιτικής. Ειδικότερα μπορούμε να πούμε ότι η έρευνα που ξεκίνησε με την έκθεση Brundtland συντέλεσε στον εμπλουτισμό της έννοιας και στη διεύρυνση της έννοιας της ανάπτυξης και μπορούμε να πούμε ότι η έννοια της ανάπτυξης έχει δύο κατευθύνσεις. Την ανάπτυξη που πρέπει να εκδοθεί με τον ευρύτερο δυνατό τρόπο, συμπεριλαμβάνοντας εκτός από την οικονομική ανάπτυξη και την περιβαλλοντική προστασία, αλλά και την κοινωνική δικαιοσύνη και ανάπτυξη, και στην ανάπτυξη η οποία πρέπει να επιτυχάνεται με τρόπο ώστε να μην μειώνει τη δυνατότητα για ανάπτυξη των επερχόμενων γενναιών, ενώ ταυτόχρονα να διασφαλίζει και την ενδογενειακή ισότητα. Με τον ίδιο τρόπο αναπτύχθηκε και η έννοια της αστικής βιωσιμότητας στις αρχές της δεκαετίας του 1990. Η αρχική της θεωρητική συγκρότηση περιείχε και την περιβαλλοντική προστασία, την οικονομική ανάπτυξη φυσικά και την κοινωνική δικαιοσύνη ως τρεις αλληλένδετες διαστάσεις της βιώσιμης πόλης, όπως ακριβώς και η βιώσιμη ανάπτυξη, η οποία στηρίζεται στους τρεις πυλώνες, την κοινωνία, την κοινωνική ισότητα και δικαιοσύνη, την περιβαλλοντική προστασία και την οικονομική ανάπτυξη. Έτσι λοιπόν, για να στοιχειοθετήσουμε τη συμβολή του πολιτισμού στη βιώσιμη ανάπτυξη, θα πρέπει να δούμε πώς ο πολιτισμός συμβάλλει στη βιώσιμη ανάπτυξη, συνεισφέροντας και στους τρεις πυλώνες αυτούς, την οικονομική ανάπτυξη, την κοινωνική δικαιοσύνη και ανάπτυξη και την περιβαλλοντική προστασία. Είναι σαφές, και θα το περάσω λίγο γρήγορα, ότι η πολιτιστική κληρονομιά είναι ένα ισχυρό πλεονέκτημα για την οικονομική ανάπτυξη, χωρίς αποκλεισμούς, δεδομένου ότι προσελκύει επενδύσεις και εξασφαλίζει πράσινο, τοπική βάση, σταθερές και αξιοπρεπείς θέσεις εργασίας που αφορούν σε ένα ευρύ φάσμα των βιώσιμων δραστηριοτήτων, σε τομείς όπως η συντήρηση, έργων τέχνης, παραδοσιακών μνημείων κτλ., η κατασκευή, η παραγωγή τροφίμων, η παραδοσιακή θεραπεία και φαρμακοπία, η βιοτεχνία όλων των ειδών και των τεχνών γενικότερα και ασφαλώς στον τουρισμό. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί αυτές οι θέσεις εργασίας βασίζονται σε ανθρώπινους και άλλους πόρους που δεν μπορούν να μετακινηθούν από τις ενδιαφερόμενες κοινότητες, από τις τοπικές κοινότητες, και σε σύγκριση με άλλους τομείς δραστηριότητας προσφέρουν οικονομικές ευκαιρίες σε όλες τις ομάδες μέσα στην κοινωνία, συμπεριλαμβανομένων των γυναικών και των νέων. Επίσης, η πολιτιστική κληρονομιά είναι στενά συνδεδεμένη με τις θεμελιώδεις συνιστώσεις της κοινωνικής ανάπτυξης χωρίς αποκλεισμούς. Η αναγνώριση και διατήρηση της πολυμορφίας της πολιτιστικής κληρονομιάς σε συνδυασμό με δίκαιη πρόσβαση σε αυτή και τη δίκαιη κατανομή των ωφελών που απορρέουν από τη χρήση της ενισχύει την αίσθηση του τόπου και του ανήκειν και του σεβασμού προς τους άλλους και την αίσθηση του σκοπού και των συλλογικών ικανοτήτων της διατήρησης του κοινού καλού. Όλα αυτά λοιπόν συμβάλλουν στη συνοχή των κοινοτήτων και στη μείωση των ανισοτήτων. Οι θεμελιώδεις λοιπόν ρόλοι της πολιτιστικής κληρονομιάς απειλούνται σήμερα από έναν αριθμό παραγόντων συμπεριλαμβανομένης της μαζικής αστικοποίησης που είναι τώρα σε εξέλιξη σε πολλά μέρη του κόσμου,
με αποτέλεσμα την καταστροφή της δομημένης πολιτιστικής κληρονομιάς και νέες προκλήσεις για την άειλη πολιτιστική κληρονομιά. Οι νέες επεκτηνόμενες πόλεις φιλοξενούν έναν αυξανόμενο αριθμό μεταναστών, καθώς και ετερογενείς κοινότητες και στιγματίζονται από έναν επαυξημένο αριθμό συγκρούσεων και πολιτικών εντάσεων. Σε τέτοιες λοιπόν περιόδους κρίσης, η πρόσβαση και φροντίδα για την πολιτιστική κληρονομιά μπορεί να βοηθήσει τις ευάλωτες ομάδες ανθρώπων να ανακτήσουν την αίσθηση της συνέχειας, της αξιοπρέπειας και της ενδυνάμωσης. Σε καταστάσεις που έπονται των συγκρούσεων, ιδίως η αναγνώριση και η προστασία της πολιτιστικής κληρονομιάς, όταν βασίζεται σε κοινές αξίες και συμφέροντα, μπορεί να βοηθήσει στην προώθηση της αμοιβαίας αναγνώρισης και κατανόησης, ανεκτικότητας και σεβασμού μεταξύ διαφορετικών κοινοτήτων που αποτελούν απαραίτητες προϋποθέσεις για την ειρηνική ανάπτυξη μιας κοινωνίας. Τώρα, όσον αφορά την συμβολή του πολιτισμού στο περιβάλλον και στην περιβαλλοντική προστασία, είναι αυταπόδεικτο ότι οι δραστηριότητες που σχετίζονται με τη διαχείριση της πολιτιστικής κληρονομιάς, εφόσον η πολιτιστική κληρονομιά αποτελεί μέρος του φυσικού περιβάλλοντος, είναι κατασκευής πράσινες και ενσαρκώνουν ένα γενές βιώσιμο πρότυπο της χρήσης της γης, της κατανάλωσης και της παραγωγής που έχει αναπτυχθεί με την πάροδο αιώνων, αν όχι χιλιετιών, της συνεχούς προσαρμογής μεταξύ των κοινοτήτων και του περιβάλλοντος τους. Για τον λόγο αυτό, η επένδυση στη διαφύλαξη της πολιτιστικής κληρονομιάς έχει αναγνωριστεί από σημαντικούς παράγοντες και φορείς όπως η Παγκόσμια Τράπεζα ως ένας καλός τρόπος για τον περιορισμό των εκπομπών διοξειδίου του άνθρακα, για τη μείωση δηλαδή της ατμοσφαιρικής ρύπανσης και κατά συνέπεια την αντιμετώπιση της αλλαγής του κλίματος. Είναι γνωστό, όπως ανέφερε πριν και ο κύριος Στεφάνου, ότι ο πολιτισμός, εκτός από τη συμβολή του στη βιώσιμη ανάπτυξη, αποτελεί και την ταυτότητα της πόλης. Δεν θα επεκταθώ περισσότερο, γιατί τα ανέλησε πάρα πολύ καλά στην αρχή ο κύριος Στεφάνου. Μπαίνω λοιπόν στην ουσία της παρουσίασης, που είναι ο πολιτισμός και η συμβολή του στη βιώσιμη ανάπτυξη της πόλης του Βόλου. Εισαγωγικά, ο Βόλος είναι μια παραθαλάσσια πόλη σε επίπεδη περιοχή και βρίσκεται σε απόσταση αναπνοής από το μυθικό βουνό Μπίλιο. Η πόλη ξεκινάει από τους πρόποδες του βουνού και καταλήγει στο λιμάνι, που είναι το μόνο μεγάλο της Θεσσαλίας. Σε κέρια θέση στο μυθό του Παγαστικού κόλπου, ο Βόλος είναι η πρωτεύουσα του νομού Μαγνησίας. Έχει πληθυσμό 145.000 κατοίκους σύμφωνα με την τελευταία απογραφή του 2011. Σχεδόν ισορροπία ανάμεσα στη Μητρόπολη του Νότου, την Αθήνα και στην πρωτεύουσα των Βαλκανίων, τη Θεσσαλονίκη, και βρίσκεται στο κέντρο μιας νοητής γραμμής που ενώνει τα Ιόνια νησιά με τα παράλια της Μικράς Ασίας. Από τα μέσα του 19ου αιώνα οικοδομείται η νέα πόλη του Βόλου. Η νέα πόλη αρχίζει να κτίζεται με σχέδιο, ακολουθώντας παράλληλες προς την παραλία σειρές κτηρίων με καταστήματα, εργαστήρια και σπίτια. Κοντά στα σύνορα βρίσκεται ο Βόλος του νεοσύστατου ελληνικού κράτους και με το σημαντικότατο λιμάνι του αναπτύχθηκε ραγδαία. Χτίζονται πολλά νεοκλασικά και λίγο αργότερα μοντέρνα κτίρια, πολλά από τα οποία φέρνουν την υπογραφή γνωστών αρχιτεκτόνων της εποχής. Νέοι μεγαλοπρεπείς ναοί, όπως ο Άγιος Νικόλαος, μεταμόρφωσε ο Άγιος Κωνσταντίνος, δίνουν το όνομά τους στις νεοσύστατες συνοικίες της πόλης. Οι νεοσύστατες βιομηχανίες επίσης στεγάζονται σε ενδιαφέροντα δείγματα αρχιτεκτονικής ανάλογα με εκείνα της κεντρικής και δυτικής Ευρώπης. Αυτό άλλωστε επιβεβαιώνεται και από το ότι οι διάσπαρτα εργοστάσια και καπνοποθήκες οικοδομήθηκαν και μέσα στον οικιστικό ιστό, ακόμη και στην παραλιακή ζώνη, ακολουθώντας τη λογική του αστικού κτηρίου. Παραδείγματος χάρη το καπνεργοστάσιο Ματσάκου, η καπνοποθήκη Σπύρερ και ο Βαστράτου και άλλα. Βλέπουμε εδώ μία εικόνα από το εσωτερικό του καπνεργοστάσιου Ματσάκου. Την καπνοποθήκη Σπύρερ, που είναι στη δεξιά πλευρά αυτής της φωτογραφίας, η οποία δεν φαίνεται πάρα πολύ καλά, αποτελεί ένα νεοκλασικό κτίριο. Ένα άλλο στοιχείο ήρθε να ενισχύσει και να υπογραμμίσει αυτές τις αλλαγές που συντελούνταν στην πόλη, η αρχιτεκτονική των δημοσίων αλλά και των ιδιωτικών κτηρίων, νεοκλασική και εκλεκτικιστική, ακολούθησε τα πρότυπα της επίσημης αρχιτεκτονικής του Βασιλείου τότε και τις κοσμοπολίτικες εμπειρίες των εύπορων πηλιοριτών εμπόρων. Οι αισθητικές επιλογές των αρχών αλλά και των νέων αστών άφησαν συστηματικά έξω από το αρχιτεκτονικό ρεπερτόριο της πόλης την πλούσια πηλιορίτικη παράδοση. Κατά κανόνα, τα δημόσια κτηρία υιοθέτησαν το νεοκλασικό ύφος, όπως το θέατρο, τα δικαστήρια, τα εκπαιδευτήρια, τα μέγαρα των ιδιωτών πιο εκλεκτιστικές φόρμες, παραδείγματος χάρη τα μέγαρα Σαραχόπουλου και Χατζικυριαζή, ενώ τα εργοστάσια εισήγαγαν μια νέα λειτουργική αισθητική με εμφανή τη δομή της κατασκευής, οδοντοτές στέγες και μεγάλα ενισχυρά ανοίγματα.
Πάντως όλα τα δημόσια κτίρια και κτίρια οργανισμών, ιδιωτικά μέγαρα και απλές κατοικίες, κτίρια αναψυχής αλλά και κτίσματα χρηστικά όπως τα καταστήματα, οι αποθήκες, τα εργοστάσια, εντύθηκαν στις αρχιτεκτονικές μορφές που θεωρήθηκαν ότι αρμόζουν σε ένα σύγχρονο αστικό περιβάλλον. Εδώ βλέπουμε το κτίριο Τσιχρίκη, το οποίο έχει θεωρηθεί διατηρηταίο μνημείο του Υπουργείου Πολιτισμού και προστατεύεται και τώρα έχουν αποδοθεί άλλες χρήσεις μετά από την αποκατάστασή του. Θα δούμε στη συνέχεια πώς έχει γίνει αυτό. Μετά την επεισοδική λοιπόν καταστροφή το 1922, εγκαθίσταται στον Βόλο μεγάλο κύμα προσφύγων, κυρίως στη συνοικία της Νέας Ιωνίας, το οποίο συνέβαλε στην περαιτέρω οικονομική ανάπτυξη της περιοχής και επηρέασε τον τρόπο ζωής της πόλης. Η έλευση των προσφύγων τροφοδότησε την πόλη με φθηνά εργατικά χέρια. Παράλληλα, η εργασιακή κουλτούρα και η παράδοση των γυναικών, κυρίως προσφύγων, στην τυφαντουργία και την επεξεργασία καπνού αποτέλεσε παράγοντα ανανέωσης της πολιότητης βιομηχανίας. Τη δεκαετία του 1930, ο Ιταλός μηχανικός και διευθυντής των σιδηροδρόμων Θεσσαλίας, Ευάριστον Ντε Κήρικο, πατέρας του παγκόσμιου εμβέλειας ζωγράφου Τζόρτζιο Ντε Κήρικο, σχεδίασε το περίφημο τρενάκι του Πηλίου, το γνωστό με το χαϊδευτικό του Μουτζούρις. Βλέπουμε μία εικόνα από το Μουτζούρι λοιπόν. Οι σεισμοί του 1955 στη συνέχεια επέφεραν μεγάλες καταστροφές και έγιναν η αφορμή για την ανοικοδόμηση της πόλης και την κυριαρχία του υποδάμιου συστήματος σεισμοδομίας. Η ανάπτυξη συνεχίστηκε με την ίδρυση βιομηχανικής ζώνης, τη συνεχή αναβάθμιση της υποδομής του λιμανιού, αλλά και την ανάπτυξη του τουρισμού, αφού ο Βόλος βρίσκεται στο σταυροδρόμι της ευρύτερης τουριστικής περιοχής, Πηλίου, Σποράδων και Δίας. Την οικονομική πρόοδο συνόδευσε η μορφωτική και πνευματική ακμή με λειτουργία βιβλιοθηκών και προτύπων σχολών, την έκδοση περιοδικών και καθημερινών εφημερίδων και τέλος με την ίδρυση του Πανεπιστημίου. Ένα πρωτότυπο παράδειγμα αρχιτεκτονικής κατασκευής στον Βόλο αποτελεί το σύγχρονο δημαρχείο της πόλης, το οποίο κτίστηκε το 1970 σε σχέδια από τον Δημήτρη Πικιόνη και συνδυάζει την παραδοσιακή πιλιορίτικη αρχιτεκτονική με το λεπτό ύφος και τη χαρακτηριστική γραφή του δημιουργού του. Ένα άλλο παράδειγμα αρχιτεκτονικής είναι το Δημοτικό Οδείο, που είναι ένα παλιό αποκαταστημένο νεοκλασικό, όπου γίνονται συχνά σημαντικές συναυλίες σε δείχνες μουσικής. Άξιο μίας είναι φυσικά και το Αθανασάκιο Μουσείο, το Αρχαιολογικό Μουσείο του Βόλου, το οποίο κτίστηκε στο 1907 με χρήματα του Ευεργέτη Αλέξη Αθανασάκη του Κοκαλιά. Προχωράω λίγο γρήγορα. Βλέπουμε εδώ τα αποκαταστημένα κτίρια του Βόλου. Η εικόνα της πόλης τα τελευταία χρόνια, χάρη στις προσπάθειες αναβάθμισης του αστικού περιβάλλοντος, έχει βελτιωθεί σημαντικά. Η προσπάθεια αυτή συνδυάστηκε με την αποκατάσταση, προστασία και προβολή των παλιών βιομηχανικών κτηρίων, τα οποία κυρίως μέσω του προγράμματος Urban αξιοποιήθηκαν από το Πανεπιστήμιο και το Δήμο, με απόδοση νέων χρήσεων σχετικών με την εκπαίδευση και τον πολιτισμό. Βλέπουμε εδώ τα δημόσια και ιδιωτικά κτίρια, τα οποία είναι αποκαταστημένα ή είναι σε διαδικασία αποκατάστασης. Δίνω κάποια παραδείγματα: καπνοποθήκη Σπύρερ, βιομηχανία Ματσάγκου, καπνοποθήκη Παπαστράκουτου, που είναι τα πιο γνωστά, η παλιά ηλεκτρική εταιρεία. Το πλυνθοκεραμοποιείο επίσης της Αραμπάτα είναι ένα αξιοπρόσωπο παράδειγμα διατήρησης βιομηχανικής κληρονομιάς σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Συγκεντρώνει χώρους ψυχολογίας και εμπορίου και το μουσείο του διατηρεί όλες τις αρχικές εγκαταστάσεις, ακόμα και τον εξοπλισμό. Στην περιοχή των Παλαιών, οι πρώην κυλινδρόμοι Λιβρούλοι στεγάζουν ιδιωτικό πολυκινηματογράφο. Είναι σε εξέλιξη είναι και η μετατροπή της καπνοποθήκης Παπάντου σε μουσείο της πόλης. Από την επανάκριση του βιομηχανικού αποθέματος, το πολεοδομικό συγκρότημα του Βόλου αύξησε την έκταση των δημοσίων χώρων του κατά 40 περίπου στρέμματα. Τελειώνω σε πολύ λίγο. Η αστική βιωσιμότητα βεβαίως μιας πόλης δεν φαίνεται μόνο από τον πολιτισμό που έχει παράγει αυτή η πόλη και τα πολιτιστικά της μνημεία, αλλά και από τον πράσινο που διαθέτει. Έτσι. Εκεί έχουμε ένα θέμα όσον αφορά τον Βόλο, αλλά και πολλές περιφερειακές πόλεις. Η έκταση παραμένει ανεπαρκής, είναι 3% του συνόλου, και η πόλη αδυνατεί να προσφέρει σε κάθε κάτοικο της τόρη των τετραγωνικών μέτρων που το αντιστοιχεί. Στις ποδηλατικές ζώνες επίσης, ενώ έχουν δημιουργηθεί και παλαιότερα χρησιμοποιούνταν, τώρα έχουν καταστατικοποιηθεί από τη νέα δημοτική αρχή. Συμπερασματικά, θα πρέπει να τονίσουμε ότι η συμβολή του πολιτισμού στη βιώσιμη ανάπτυξη του Βόλου αποδεικνύεται μέσα από την αποκατάσταση, προστασία και προβολή παλαιών κτηρίων, βιομηχανικών, ιδιωτικών μουσείων κτλ. Ιδιαίτερης αρχιτεκτονικής κατασκευής, κλασικής, εκλεκτικιστικής, πιλιορίτικης, που αποδεικνύεται μέσω της απόδοσης νέων χρήσεων σε αυτά που περιλαμβάνουν δραστηριότητες πολιτισμού, εκπαίδευσης και ψυχαγωγίας. Αυτό επίσης συνοδεύεται με ανάπλαση του πρασίνου, που όμως δεν ανταποκρίνεται στις ανάγκες χώρων πρασίνου ανακάτοικου. Στην πολιτική μεταφορών επίσης έχουν γίνει προσπάθειες για τη χάραξη και σταθερή παραμονή ποδηλατικών ζωνών, που όμως έχουν καταστρατηγηθεί δυστυχώς.
Και τέλος θα πρέπει να πω ότι η αξιοποίηση αυτών των δημόσιων χώρων και η σύνδεσή τους με τον πολιτισμό παραπέμπουν στην αρχαιολογική αγορά, το Ρωμαϊκό Φόρουμ και τις αυλές των μοναρχών του Μεσαίωνα. Μέσα από την πολιτιστική αναζωογόνηση του δημόσιου χώρου επιτυγχάνεται η αναγέννηση της τοπικής δημοκρατίας και η συγκρότηση μιας κοινωνικής ταυτότητας, κυρίως λόγω της συμμετοχής στα τεκτενόμενα, της προαγωγής του διαλόγου και της ενδυνάμωσης των κοινωνικών δεσμών. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εδώ είναι μια ήταν πραγματικά μέσα στον χρόνο, έτσι μας πέρασε από την πατρίδα του Πανός στην πατρίδα των αργοναυτών και στην πατρίδα των κεντάβρων. Δεν έκανα να χωράσει αυτά, αλλά εντάξει. Την έκανα εγώ τώρα για να σταματήσω.